Με τον κύριο Κώστα Τζιούμι, υποψήφιο δήμαρχο Τρίπολης. Καλησπέρα, καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σαράφογλου. Σας ευχαριστώ για την φιλοξενία. Κλείνοντας αυτή τη θητεία, τι μπορείτε να μας πείτε για τα έργα που έγιναν, αυτά που έμειναν στη μέση και όσα ουσιαστικά μένει να γίνουν και να ολοκληρωθούν? Ακριβώς. Μετά από μια τετραετία η οποία είχε και δύο τεράστιες κρίσεις, την κρίση της πανδημίας και την κρίση την ενεργειακή που δημιούργησε προβλήματα σε όλους τους δήμους της χώρας, μπορώ να πω ότι είμαστε ικανοποιημένοι γιατί έχουμε υλοποιήσει ένα έργο τεράστιο. Υλοποιήσαμε όλα τα έργα που βρήκαμε ενταγμένα από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Δεν μείναμε όμως μόνο σε αυτό. Αυτή την τετραετία έχουμε φέρει πόρους για έργα από διάφορα χρηματοδοτικά εργαλεία περίπου 40 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτό είναι ένα ποσό ρεκόρ για την ιστορία του Δήμου Τρίπολης και όλα αυτά τα χρήματα έχουν ήδη, τα έργα αυτά μάλλον έχουν ήδη συμβασιοποιηθεί, κάποια έχουν εκτελεστεί, κάποια βρίσκονται στη φάση εκτέλεσης και κάποια έχουν ξεκινήσει τώρα. Νομίζω ότι σε μια τετραετία με τις δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε, όλο αυτό το έργο είναι σημαντικό, θα έλεγα πολύ σημαντικό, και αυτό αναγνωρίζεται από τους συμπολίτες μας. Η μεγαλύτερη πρόκληση που έχετε μπροστά σας αυτή τη στιγμή ποια είναι? Η μεγαλύτερη πρόκληση, κυρία Σαράφογλου, είναι η επόμενη πενταετία αφενός μεν να ολοκληρωθούν τα έργα τα οποία, όπως είπαμε, έχουν ξεκινήσει. Αφετέρου, να εκμεταλλευτούμε το νέο ΕΣΠΑ και το πρόγραμμα Ταμείου Ανάκαμψης που θα είναι για την επόμενη πενταετία, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε χρήματα στον Δήμο μας για να υλοποιήσουμε διάφορα έργα, έργα υποδομών, έργα αναπλάσεων, έργα που έχουν να στηρίξουν, για στήριξη κοινωνικά ευάλωτων συνανθρώπων μας. Και νομίζω ότι το μεγάλο στίχημα για αυτή την πενταετία είναι να εκμεταλλευτούμε όλες αυτές τις δυνατότητες που μας δίνει η πολιτεία, όλα αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία, έτσι ώστε να αλλάξουμε εντελώς την εικόνα του Δήμου μας, της πόλης και των χωριών μας. Άρα θα δώσετε βάρος περισσότερο ουσιαστικά σε έργα υποδομής που πρέπει να προχωρήσουν ή θα ασκήσετε πιο πολύ κοινωνική πολιτική? Και κυρίως τι έχετε στο μυαλό σας για τις ασθενείς ομάδες? Και έργα υποδομών και στήριξη του πρωτογενούς τομέα, δεν το ανέφερα προηγούμενα, αλλά και έργα και μάλλον στήριξη των κοινωνικά ευάλωτων συμπολιτών μας. Αυτή την τετραετία που πέρασε δημιουργήσαμε 3 νέες κοινωνικές δομές, ενώ τα προηγούμενα χρόνια δεν είχαν δημιουργηθεί για το Δήμο. Ξέρουμε ότι το καινούριο ΕΣΠΑ έχει αρκετά χρήματα για τη στήριξη των κοινωνικά ευάλωτων συμπολιτών μας. Δυστυχώς οι αλλεπάλληλες κρίσεις που βιώνει η χώρα μας τα τελευταία χρόνια έχουν δημιουργήσει καινούργιες στρατιές, θα έλεγα, ανθρώπων που δυσκολεύονται στην καθημερινότητά τους, στην επιβίωσή τους. Όλους αυτούς τους ανθρώπους θέλουμε, όπως το κάναμε και αυτή την τετραετία και την επόμενη πενταετία, να τους στηρίξουμε. Τώρα, κύριε Τζιούμι, πολλά λέγονται. Ναι. Όπως είπα, σκοπός επίσης είναι, γιατί είμαστε ένας Δήμος αφενός μεν αστικός, αφετέρου αγροτικός. Είμαστε ο 4ος σε έκταση Δήμος της χώρας, με πολύ μεγάλες περιοχές με αγροτική παραγωγή και κτηνοτροφία. Και αυτή την τετραετία που πέρασε έγινε μια μεγάλη προσπάθεια με έργα υποδομής να στηριχτούν οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι μας. Αυτό θα το συνεχίσουμε και την επόμενη πενταετία, γιατί ακριβώς οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι βρίσκονται στο όριο της επιβίωσης, κυρία Σαράφογλου, γιατί αντιμετωπίζουν τα προβλήματα της ακρίβειας που έχουν να κάνουν με τις προμήθειες των μέσων που χρησιμοποιούν για τις καλλιέργειές τους, όπως το πετρέλαιο και όλα αυτά που έχουν αυξηθεί. Για να γίνουν όλα την κλιματική κρίση. Για να γίνουν όλα αυτά θα χρειαστείτε χρήματα και θέλω μια σύντομη απάντηση για να κλείσουμε. Τελικά οι Δήμοι έχουν ζήτημα με την χρηματοδότηση? Υπάρχει υποχρηματοδότηση ή είναι απλά θέμα διαχείρισης των χρημάτων που παίρνετε? Υπάρχει σίγουρα υποχρηματοδότηση. Αυτή την τετραετία που πέρασε όμως υπήρξαν αρκετά χρηματοδοτικά εργαλεία και όσοι Δήμοι έκαναν μελέτες και έκαναν προτάσεις, όπως εμείς, πήραμε αρκετά χρήματα για έργα που χρηματοδοτούνται από διάφορα προγράμματα, ευρωπαϊκά ή εθνικά προγράμματα. Να συμπληρώσω κάτι, κυρία Σαράφογλου. Και να κλείσουμε με αυτό, παρακαλώ. Μάλιστα, ενώ άκουσα προηγούμενα, μιλούσατε με τον συνάδελφο υποψήφιο από την Ξάνθη που μίλησε για διαχείριση των αδέσποτων και για αυτά που σκέπτονται να κάνουν. Να πω ότι πριν λίγες μέρες εγκαινιάσαμε ένα από τα πρώτα σύγχρονα δημοτικά καταφύγια φιλοξενίας αδέσποτων ζώων. Είμαστε από τους πρώτους Δήμους στη χώρα που κατασκευάσαμε μέσω του προγράμματος Φιλόδημος ένα σύγχρονο καταφύγιο που περιλαμβάνει ακόμα και δημοτικό κτηνιατρίο μέσα, έτσι ώστε τα αδέσποτα ζώα να τη χάνουν της φροντίδας που απαιτεί ο νόμος. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία, κύριε Τζιούμι. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε